έγινα τίγρης, τώρα γατόπαρδος. Η φυσική εξέλιξη των ειδών. Πάλι θα τα σπάσω όλα. Ένας κύκλος ζωής. Τα σκληρά σου λόγια ήταν πέτρες πάνω σε γυαλιά και για νύχτες περπατούσα με τα πόδια μου γυμνά. Όνειρα, πουλιά μου ταξιδιάρικα, φύγατε νωρίς νωρίς. Στα Χριστούγεννα είναι χαρά, η καρδούλα μας τα λαχταρά, τα κάλαντα θα μάθουμε και σε όλους θα τα ψαλούμε. Κλιν, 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 κλιν. Μα είσαι το χειρότερο πουτάνα στη ψυχή. Τι να είναι αυτό που ξαφνικά μ' αναστατώνει όταν τα πόδια σου προβάλλουν στα σκαλιά. Αλυτάκι βατηράκι μες στους δρόμους τριγυρνώ. Αλυτάκι βατηράκι μες στους δρόμους τριγυρνώ. Μου είχε, θέλω για τον άντρα μου να πω, Ναι. μου είχε τάξει ότι θα με κάνει παπαδιά, Μάλιστα. δεν με έκανε ποτέ, Ναι. και θέλω διαζύγιο. 12 ακριβώς φεύγει ο θυμός. Άντε ρε μαλάκι γάμο την πουτάνα μου. Πού είστε τόση ώρα, να χάσουμε την ταινία. Μη με κοιτάς μη φάκι ρε. Θα χάσουμε την ταινία ρε κολλέ. Λεωνίδα τι παίζει, φτάνουμε. Σε 5 λεπτάκια παιδιά. Άντε ρε μαλάκι. Είπα σε 5. Άντρες είμαστε κι εμείς, θέλουμε να μαρσάρουμε. Δεν τρως το παστέλι. Παστέλι σαραντής, με σουσάμι, ακατέργαστη ζάχαρη και μέλι. Τι πιο αθώο. Άνοιξε το του τρελού που δεν έχει που να πάει. Άνοιξε το του τρελού. Μια γριά τσικυρίκι τρομ τρέκα τρουμ τρέκα τρομ. Φυσικό μεταλλικό νερό Ζαγόρι, κατευθείαν από την πηγή. Ένα βράδυ βγήκε ο χαρός, πάει να βρει βιολιά για να πιει να τραγουδήσει τη φτωχολογιά. Σου με έχει στείλει το κορμί σου έβδομο ουρανό. Τόσα δίνω, πόσα θες, στα λαδάδικα πουλάν αυτό που θες. Μ' αρέσει φέτα με λάδι και ψωμί, φέτα με ντομάτα και ριγάνι, ή φτιάξε μια σαλάτα με μαλλί.